Βρισκόμαστε στο Παγκράτη, σε ένα χώρο που αποπνέει δημιουργία, στο καλλιτεχνικό εργαστήρι της Τάμι Τσέκου, η οποία αναπαλαιώνει και δίνει χαρακτήρα και μορφή στα έπιπλά μας με τα χρώματα κυμολίας. Πάμε να δούμε την Τάμι. Τι ωραία. Χρώματα κυμολίας. Καλημέρα, Τάμι μου. Τι μας έχεις φτιάξει εδώ? Καλημέρα και στο στούντιο, καλημέρα στους τηλεθεατές. Καλημέρα. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Τι ωραία πράγματα έχετε φτιάξει. Φτιάχνουμε ωραία πράγματα γιατί στην ουσία δίνουμε ζωή στα πράγματα. Δίνουμε ξανά ζωή σε παλιά έπιπλα, σε αντικείμενα, αυτά που νομίζαμε ότι είναι παραγωνισμένα, ξεχασμένα, που τα πετάγαμε στο δρόμο, μπορούν να γίνουν ξανά καινούρια, με έναν πολύ ωραίο τρόπο, πολύ ιδιαίτερο και μοναδικό. Τα χρώματα κυμολίας τα φτιάχνεις εσύ η ίδια ή τα προμηθεύεσαι? Όχι, τα φτιάχνουμε εμείς. Όταν αποφάσισα να κάνω αυτή τη δουλειά, που τη θεωρώ δουλειά, αποφάσισα να κάνω ένα χρώμα το οποίο θα είναι πραγματικά μοναδικό και από πλευράς αποχρώσεων και ποιότητας. Μπορούμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα που φτιάχνουμε εδώ. Μπορούμε να δούμε και εικόνες που έχουμε στείλει, αλλά εδώ έχουμε ξεκινήσει μια καρεκλίτσα. Μια κλασική καρέκλα καφενείου, όπως βλέπεις, Φάνη. Χθες το απόγευμα ξεκίνησα και βάψα τη μισή. Οπότε βλέπετε το πριν και το μετά και μπορούμε και τώρα, έτσι όπως είμαστε, μιλάμε, να ξεκινήσουμε και να βάφουμε. Γιατί η ιδιαιτερότητα και η μοναδικότητα των χρωμάτων κυμολίας, τουλάχιστον αυτά που φτιάχνουμε εμείς, είναι ότι δεν χρειάζεται να τρίψεις, δεν χρειάζεται να κάνεις προεργασία στα έπιπλα. Έρχονται στο εργαστήρι άνθρωποι από 18 έως 68-80 ετών και μαθαίνουν πώς να κάνουν ξανά τα έπιπλά τους, όχι μονάχα να τα ξαναφτιάξουν, να είναι πραγματικά πολύ όμορφα. Γιατί βλέπετε ότι μπορούμε να βάψουμε κάτι και απλά να του δώσουμε μια νέα μορφή, αλλά υπάρχουν και αντικείμενα που μπορούμε να τους δώσουμε και μια καλλιτεχνική αξία. Δείχνω αυτή την καρεκλίτσα δίπλα ως παράδειγμα και αυτή είναι μια καρέκλα καφενείου, αν μπορούμε να τη δούμε λιγάκι. Αλλά βλέπετε με έναν καλλιτεχνικό τρόπο πώς έχει αλλάξει η μορφή. Είναι pop art. Εδώ κάνουμε μια πιο κλασική μεταμόρφωση. Η αγάπη σου για την συνόμιση διακόπτωση και τη δημιουργία πώς ξεκίνησε? Είχα την ανάγκη να διατηρώ τα παλιά έπιπλα, να μην τα βλέπω να πετάγονται. Όλη η οικογένεια μου φέρνει τα παλιά τους έπιπλα. Δεν μπορούσα πλέον αυτά τα παλιά, τα βαριά έπιπλα να τα βλέπω στο σπίτι μου. Έλεγα, οκ, πολύ ωραία είναι, αλλά πρέπει να σου δώσω μια νέα μορφή, να τα φέρω στο σήμερα. Γιατί εμένα μου αρέσει το χρώμα. Και αυτό είναι κάτι που έχει βρει απήχηση σε πάρα πολύ κόσμο. Και πραγματικά νομίζω ότι αξίζει ο καθένας να το δοκιμάσει, διότι είναι κάτι εύκολο. Μπορείς μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο να κάνεις ολόκληρη κουζίνα, για παράδειγμα. Και πόση ώρα σου παίρνει? Αυτό είναι ένα project εδώ της μιας ώρας. Θέλει 2 χέρια βέβαια. Έχω κάνει το πρώτο εδώ πέρα που βλέπετε. Αλλά είναι κάτι που είναι τόσο δημιουργικό που ο χρόνος περνάει χωρίς να το καταλάβεις. Όση ώρα μιλάτε, μας έχετε δώσει διάφορες ιδέες και νομίζω ότι πάρα πολύ σύντομα θα σας επισκεφθώ. Γιατί ήδη έχω φανταστεί 2-3 μέρη του σπιτιού μου που. Θέλω να δω τα χρώματα, γιατί βλέπω εδώ πέρα, ταυτόχρονα όσο ώρα μιλάμε, από κάτω βλέπουμε διάφορες δημιουργίες σας, πώς έχετε μεταμορφώσει με χρώματα, διάφορα έπιπλα. Και νομίζω πολύ σύντομα θα τα πούμε από κοντά, γιατί πρέπει να πολύ θα χαρώ. Επίσης εγώ θα ήθελα να έχω τη χαρά να έρθετε και σε ένα workshop εδώ. Όλη η παραγωγή είστε προσκεκλημένοι. Να κάνουμε ένα workshop και να μάθετε πώς να το κάνετε, πέρα από το βάψιμο που είναι σχετικά απλό, αλλά και τις τεχνοτροπίες. Δηλαδή να μάθουμε να κάνουμε παλαιώσεις με έναν φυσικό τρόπο, αυτό που λέμε πατίνες, και να δημιουργήσουμε και άλλο ύφος πέρα από μια κλασική μεταμόρφωση. Πόσο καιρό παίρνουνε, πόσες μέρες? Είναι τετράωρα, είναι ένα workshop αυτοτελές. Μαθαίνουμε τις τεχνικές και μετά υπάρχει και ένα επόμενο που φέρνει και ένα έπιπλο, αν θέλετε. Οπότε μετά, όποιος θέλει, συνεχίζει. Αλλά στην πραγματικότητα η πράξη, η δική σας η ενασχόληση στο σπίτι θα σας δώσει πολύ μεγάλη εμπειρία έτσι κι αλλιώς. Και έχουμε όλη τη χρωματική παλέτα. Δυνατότητα. Η παλέτα μας έχει 34 αποχρώσεις, οι οποίες είναι μεσογειακές. 34 και έχουν έτσι ένα μεσογειακό χαρακτήρα. Θα έλεγα σε αντίθεση και με κάποια χρώματα που είναι φέρμενα από το εξωτερικό. Είναι μια μεσογειακή παλέτα χρωμάτων. Και μπορείς να αναμίξεις τα χρώματα μεταξύ τους και να φτιάξεις καινούργιες αποχρώσεις δικές σου. Οπότε εδώ η δημιουργικότητα απογειώνεται. Και που με δυσκολεύει πάντα όταν πρέπει να βάψω κάτι στο σπίτι, γι' αυτό και δεν βάφω ποτέ, είναι ότι πρέπει. Είναι πάρα πολύ εύκολο, ειλικρινά, Μαρία. Μου φάνηκε πάρα πολύ εύκολο. Δηλαδή, γιατί συνήθως δεν πρέπει να το τρίψεις κάτι με αυτό το γυαλό. Γι' αυτό η κυρία Τσέκου. Πολύ σπάνια χρειάζεται κάτι τρίψιμο. Ορίστε να αυτό. Πολύ σπάνια. Έχει κάποια συγκεκριμένη αντοχή στον χρόνο, πρέπει να το επαναλάβουμε μετά από κάποιο καιρό? Καταρχάς, το χρώμα αυτό είναι ένα υλικό που χρησιμοποιούσαν και στην αρχαιότητα. Δηλαδή, η πρόσμιξη χρωμάτων με ανθρακικό ασβέστιο. Αυτό προσδιορίζει τα χρώματα κυμολίας. Το ανθρακικό ασβέστιο που γίνεται μια πρόσμιξη. Αυτά τα χρώματα λοιπόν είναι πορόδι, γι' αυτό μπορούμε και να τα αναμίξουμε με άλλα και να κάνουμε τεχνοτροπίες.
πάντα στο φινίρισμα χρειάζονται ένα τελικό, μια προστασία. Κερί είναι αυτό που χρησιμοποιούμε συνήθως στα χρώματά μας. Κερί γιατί είναι το πιο φυσικό υλικό. Ή βερνίκι για επιφάνειες που χρειάζονται πιο μεγάλη αντοχή. Δηλαδή ένα τραπέζι κουζίνας, τα ντουλάπια της κουζίνας μας που μπορεί να έχουν μεγαλύτερη φορά. Αλλά παρόλα αυτά είναι εξαιρετικά ανθεκτικό. Εγώ χθες έβαψα αυτό, δεν έχω περάσει τίποτα ακόμα. Θα περάσω κεράκι μετά σε όλη την καρέκλα μαζί. Δεν είναι κάτι που φεύγει, δεν είναι κάτι που φύρεται. Εδώ απλώς βλέπουμε πώς στην ουσία ασπρίζει από το άγγιγμα. Αλλά εδώ με το κεράκι, κοιτάξτε μια καινούργια αίσθηση που παίρνει και όταν στεγνώσει θα είναι ένα. Στεγνώνει γρήγορα. Πάρα πολύ ανθεκτικό ύπηλο. Στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα το χρώμα, πάρα πολύ γρήγορα. Είναι σε μισή ώρα έχει στεγνώσει. Το χρώμα κοιμωλίας. Και δεν μυρίζει και καθόλου, παιδιά. Επίσης σημαντικό. Είναι μόνο για ξύλινες επιφάνειες. Όχι, βέβαια. Είναι και για ξύλο, είναι για μέταλλο, είναι για πλακάκι, είναι για μελαμίνη. Γι' αυτό λέω βάφουμε και κουζίνες. Για όλες τις επιφάνειες. Και αν το περάσουμε με κερί. Και αν το περάσουμε με κερί, αδιαβροχοποιείται. Ακριβώς γι' αυτό το περνάμε και για αδιαβροχοποίηση και εντοχή στα χτυπήματα. Και στο μπάνιο, λοιπόν. Στο μπάνιο με μια επιφύλαξη σε κάποιες, δηλαδή στα πλακάκια του μπάνιου μας, είναι καλό να χρησιμοποιήσουμε ένα βερνίκι νερού που να είναι πολύ πιο ανθεκτικό από αυτό που χρησιμοποιούμε στα έπιπλα. Δηλαδή 2 συστατικών, αλλά αυτό είναι λεπτομέρειες τεχνικές. Το θέμα είναι πρώτα. Τις λεπτομέρειες θα τις πείτε από κοντά. Θα έρθουμε από κοντά και θα τα πούμε εμείς. Να έρθω από κοντά να τα μάθετε όλα. Ευχαριστούμε πολύ. πολύ. Γεια σας, Φανή. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Καλημέρα.